Η γαστριμαργική περιπέτεια αυτής της εβδομάδας τελειώνει σήμερα τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα δείπνα των μονομάχων. Και αύριο η Νικολέτα θα πρέπει να κάνει τις συγκρίσεις της, να πάρει χαρτί και μολύβι και να καταλήξει σε αυτόν που συνδύασε καλύτερα μαγειρικές ικανότητες, προσωπικότητα, εμφάνιση και φλερ. Δύσκολη αποστολή. Μέχρι στιγμής φαίνεται ότι ο Παύλος που μαγείρεψε χθες έχει ένα προβάδισμα. Ο Παύλος είναι περίεργα ωραίος. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Μπορεί το κυρίως του να μην έκλεψε τις εντυπώσεις, μάλλον το αντίθετο, αλλά όλα τα υπόλοιπα πήγαν ρολόι. Γεια σου. Επίσης. Η Νικολέτα τον κοιτούσε συνέχεια στα μάτια και ίσως γι' αυτό δεν κατάλαβε ότι η μους που της έρβηρα ήταν μουσαντένια. Καταπληκτικό. Αλήθεια. Καταπληκτικό. Ο βαθμός του που ήταν 8,5 έδειξε ότι δεν την πείραξαν τελικά τόσο πολύ έντονες παρενέσεις του για να κόψει το κάπνισμα. Είμαι η Νικολέτα Καρίδη, είμαι 20 χρονών, έχω τελειώσει πληροφορική και τώρα είμαι στο δεύτερο έτος marketing. Έλαβα μέρος πέρυσι στα Πελοποννησιακά Γαλιστεία, όπου βγήκα Miss Τουρισμός. Επειδή στο θέμα φαγητού είμαι πιο παραδοσιακός τύπος, δεν μου αρέσει να δοκιμάσω. Το φαγητό που απεχθάνομαι είναι το παστίτσιο και τα μπιφτέκια. Είμαι λίγο τρελή, αλλά εντάξει. Δεν μου άρεσε ποτέ να μαγειρεύω και θα μου άρεσε πάρα πολύ ο άντρας, αυτό με ελκύει μπορώ να πω, να μαγειρεύει. Για να δούμε αν ο Ανδρέας που μαγειρεύει σήμερα θα μπορέσει να σταθεί στο ύψος της πρόκλησης που έπεσε χθες ο Παύλος, και για όσους τον ξέρουν καλά, είναι σίγουρο ότι θα προσπαθήσει με όλες του τις δυνάμεις, που πιστέψτε μας δεν είναι καθόλου λίγες. Για να δω σήμερα το τελευταίο. Τι σόι θα είναι αυτός. Αλόχα, που στα χαβανέζικα σημαίνει καλημέρα. Πού πας με το καπέλο ρε χωριάτη? Πιστεύω ότι μόνο το αλόχα τα λέει όλα. Ονομάζομαι Ανδρέας. Είμαι 27 ετών. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και ασχολούμαι με τα extreme sport. Μη μου έρθεις με το καπέλο το βράδυ. Γεια σου ρε Αντρίου. Λευκαδουράνθρακας και εσύ μες στα άσπρα, Είμαι μόνος μου τον τελευταίο μήνα και γενικότερα ψάχνω καινούργιες ιδέες, καινούργιες καταστάσεις και τρέλες. Ακόμα δεν χώρισες ρε φίλε, άρχισες να ψάχνεις καινούργιες. Μπράβο Αντρέα, ελπίζω να τις βρεις. Κάτσε λίγο. Το μενού το οποίο θα σου φτιάξω θα είναι κυρίως τροπικό. Αποτελείται δηλαδή από τροπικές εξωτικές γεύσεις, οι οποίες θα είναι γεμάτες θετική ενέργεια και αφροδισιακές. Ανορθωτικές θα έλεγα. Τι να το κάνω το αφροδισιακό μαζί σου, αγόρι μου? Οπότε θέλεις δεν θέλεις, μαζί μου θα έχεις θετική ενέργεια. Να είσαι σίγουρος, σιγά μην έχω και θετική ενέργεια μαζί σου. Το μενού είναι το εξής, το πρώτο πιάτο. Είναι μια μεξικάνικη σαλάτα, εν ονόματι Salsa Rosa del Mar. Για ξαναπες το αυτό. Μυστικιά θα μείνω. Της έφτιαχνε μια χωριάτη και να δώσει το ντεράκι της. Το δεύτερο πιάτο είναι χαβανέζικη πάπια. Η πάπια θα είναι χαβανέζικη γιατί θα έχει πάνω τις λουλούδια και φοίνικες. Εγώ σας λέω ότι θα την πάρει από εδώ. Κοίτα τον, κοίτα τον, κοίτα τον. Κυρίως θα αποτελείται από παπάγια, θα αποτελείται από καροτάκι και διάφορα τροπικά λαχανικά. Δηλαδή το καρότο, εσύ το θεωρείς τροπικό λαχανικό? Όλα αυτά που τα έχει μάθει παιδί να τα φτιάχνει. Τα δείξει κανείς. Το τελευταίο πιάτο θα είναι φρουτοσαλάτα, εν ονόματι χοκίμπα. Τι είναι αυτό? Παίχτης της Αφρικής είναι αυτός. Η σάλατα. Η οποία θα αποτελείται από μπανάνα, πατάγια, ανανά, καρπούζι, πεπόνι και άλλα τροπικά εξωτικά φρούτα, τα οποία είμαι σίγουρος ότι θα σε γεμίσουν ενέργεια. Πρέπει να είναι όλα τα λεφτά και πρέπει να είναι και δύσκολοι. Στο μανάβι να πάμε να πάρουμε 10 φρούτα να τα πετάξουμε σε ένα μπολ. Φτιάξαμε τη χοκίμπα, χουακινίτα, χουάνα, η παρθένα. Δεν ξέρω τι. Απλά προσπαθείς να μας την πλασάρεις λίγο ως πιο πιασάρικη. Δεν έχει κάτι διαφορετικό από την φρουτοσαλάτα. Ετοιμάσου για Χαβάη. Τι Χαβάη, τι λέει αυτός? Σε άλλο πλανήτη ζει, σε άλλη διάσταση? Πιστεύω ότι τον έχω. Πιστεύω θα πάω καλύτερα από τον Αντρέα. Ο Ανδρέας δεν μου άρεσε καθόλου. Σαν τον Τζε Κεβάρα ήτανε. Ανέκφραστος. Σαν ναύτης. Σαν ψαράς. Καθόλου. Δεν θεωρώ ότι η κουζίνα του είναι ξεχωριστή. Απλά πιστεύω ότι θα είναι πρωτόγνωρη για την κοπέλα. Με ρώτησε σε μένα αν θέλω να δοκιμάσω εγώ τις καινούργιες σου τις γεύσεις. Δεν μπορούσα να φτιάξει ένα ελληνικό φαγητό παραδοσιακό. Το μενού του Ανδρέα: μεξικάνικη σαλάτα, χαβανέζικη πάπια με τροπικά λαχανικά και φρουτοσαλάτα με τροπικά φρούτα. Να πάω σήμερα με αυτόν, να πάω. Τι
Τι άλλο με περιμένει, Χριστέ μου? Έλα, υπερβολική είσαι. Και θα το καταλάβεις όταν το γνωρίσεις από κοντά. Μιλάμε για άλλη γεύση. Τροπική σαν το μενού του. Σε λίγο. Φιλαράκι, εδώ δεν πάει το τραπεζάκι. Πάει για δεξίωση. Ο Ανδρέας σηκώνει το πανί και το μανάβικο στον αέρα. Καλησπέρα. Η Πάπια γίνεται γαλοπούλα. Ελευθέρα Βοσχής. Και η Νικολέτα εύχεται χρόνια πολλά σε μια κυρία του θεάτρου. Γιατί όμως την παίρνουν τα κλάματα στο κομμωτήριο? Κάτι έχεις από τα μάτια της, τα έξυπνα και τα γλυκά. Και ποια είναι η Μπάρμπαρα? How is your chef life? Δήλωσε συμμετοχή στο Love Bites και βρες τον έρωτα στην κουζίνα. Καλώντας από σταθερό 210 81 19 991 ή στείλτε με SMS LOVE κενό ονοματεπώνυμο στο 54 991. Αλόχα, που στα χαβανέζικα σημαίνει καλημέρα. Ανδρέας ο Τροπικός. Αυτός είναι ο τέταρτος της παρέας του Love Bites για αυτή την εβδομάδα. Η Νικολέτα παραξενεύτηκε αρκετά, είναι η αλήθεια, τόσο με το καπελάκι του, όσο και με τις τροπικές γεύσεις που υποσχέθηκε να τις φτιάξει. Δεν μπορούσε να φτιάξει ένα ελληνικό φαγητό, παραδοσιακό. Προς στιγμήν έδειξε έναν δισταγμό, αλλά σχεδόν πάντα έτσι κάνει. Ονομάζομαι Ανδρέας, είμαι 27 ετών και ασχολούμαι με extreme sport, snowboard, motocross, windsurf και skydiving. Είσαι πολύ extreme τυπάρας. Όσο δεν πάει, θα το καταλάβετε εντός ολίγου. Οι πιο αγαπημένοι μου προορισμοί είναι η Χαβάη, Βενεζουέλα, Βραζιλία και Γκραν Κανάρια. Μπράβο, Ανδρέα, κοσμογυρισμένος. Καβαλάει τη σανίδα του και όπου τον βγάλει το κύμα. Το παιδί τι κάνει ο άλλος, έχει σκαρφαλώσει πάνω στο βουνό με το windsurf. Η σχέση μου με τη σανίδα και ο τρόπος με την οποία καβαλάω και σερφάρω και γενικότερα καρβάρω στο κύμα και γενικότερα χειρίζομαι τη συμπεριφορά μου πάνω στη σανίδα είναι πάνω κάτω, θα έλεγα, η ίδια συμπεριφορά με τις κοπέλες και με το γυναικείο φύλο. Επιθετική δηλαδή. Όταν ο άνεμος δεν είναι πολύ ευνοϊκός με τις γυναίκες, απλά αλλάζω όρτσα και ούριο και τραβάω για άλλα λιμάνια και για άλλα μέρη. Και υπάρχουν πολλά. Είμαι ένα μήνα ελεύθερος, ήθελε γάμους, ήθελε έτσι να με κλείσει ας πούμε και να με εγκλωβίσει και εγώ δεν το άντεχω αυτό. Με αποτέλεσμα να εγκαταλείψω και να την κάνω για άλλα μέρη. Βρέθηκε η κοπέλα που ήθελε να σε παντρευτεί και την έχασες. Η τρέλα είναι η ζωή. Άμα δεν έχεις τρέλα, δεν μπορεί να ζήσεις τη ζωή σου, δεν μπορείς να ζήσεις γενικότερα την κάθε στιγμή και γενικότερα δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις στα γεγονότα. Το βλέπουμε. Εδώ βγήκες έξω στα χωράφια για να σερφάρεις. Καταλάβατε λοιπόν ότι η τρέλα δεν πάει μόνο στα βουνά, αλλά και στα χωράφια. Και ο Ανδρέας την έχει κάνει τρόπο ζωής. Τώρα, αν μερικές φορές το παρακάνει, δεν θα ζητήσει και συγγνώμη. Στον αυθορμητισμό του δεν λογοκρίνεται ποτέ. Καλημέρα, Καλημέρα. Κάνουμε. Καλά, φίλε, ωραία. Βλέπω εδώ τα πάντα όλα. Είσαι ο άνθρωπός μου. Θέλω να φέρω τη Χαβάη στο τραπέζι, εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Όπα, ξεφεύγει η κατάσταση. Βλέπω ότι έχεις τα κατάλληλα προϊόντα. Μπανάνα, Μπανάνα. ακτινίδιο, μάγκο, μήλο. Όπα, θα τον πλακώσει τον άνθρωπο, ηρέμησε λίγο. Λοιπόν, Μήλο, τώρα ποια ποικιλιά θες? Θες συνόμηλο, θες γλυκό? Συνόμηλο, γλυκόμηλο, γλυκόμηλο. Συνόμηλο ή γλυκόμηλο. Γλυκόξινο, πάρε κάτι ενδιάμεσο, να πιάσει και τα δύο. Τώρα για τις Ας γυναίκες. ανεβάσουμε λίγο τη σεξουαλική λίπιδο. Έτσι, έτσι. Να γίνει και δουλειά με την Νικολέτα. Μην πληρώσει και τσάμπα. Μάλλον για αποπλάνηση την πας στην Νικολέτα, αδερφέ. Μάγκο έχουμε. Ναι, Έχουμε ναι. μάγκο, Και μάγκο Πάμε να έχουμε. βάλουμε και λίγο μάγκο μέσα. Αντρέα, σε 20 όλο το μανάβηγο. Γαλάρε, αγόρι μου, πώς θα τα πληρώσει? Ωραία, θέλουμε ανανά. Βλέπω ότι έχεις ανανά εδώ. Είσαι ο άνθρωπός μου, τέλος, τα πάντα όλα. Ωραίος. Μας το πες, Ανδρέα. Είσαι ο άνθρωπός μου. Τα πάντα όλα. Φτάνει. Α, από κάτω. Παραλίγο θα το ξέχναγε. Και κάτι ακόμη βασικό το οποίο έχω τάξει στο κορίτσι. Για πες μου. Παπάγια. Τι είναι αυτό το παπάγια, ρε παιδί? Παπάγια, με γάμα, εντάξει. Η Νικολέτα έχει αποθυμένο την υποκριτική και σήμερα θέλει να επισκεφτεί μια κυρία της υποκριτικής, την κυρία Τζέννη Στεφανάκου. Είναι ευλογία Θεού να είσαι πρικισμένος από τη φύση με ταλέντο. Εκεί καταφεύγεις, ακουμπάς. Είτε είναι μουσική, είτε ποίηση, συγγραφή, θέατρο. Και ξεχνάς προβλήματα, έννοιες, στενοχώριες. Το λέει το ίδιο το ποίημα. Θες να ασχοληθείς με το θέατρο? Μου αρέσει πάρα πολύ το θέατρο,
αλλά κλείνω πιο πολύ στο κινηματογράφο. Άλλωστε, μου άρεσε πάντα και θα μου αρέσει για πάντα η Αλίκη Φουκιουκλάκη. Με αυτήν μεγάλωσα, κυρία Τσένη. Ήταν φαινόμενο η Αλίκη για μας εδώ, για τους ηθοποιούς. Ήταν έξυπνη, οξυδερκής και πάρα πολύ εργατική. Ήταν εργασιομανής. Έχουμε μαρούλι. Μαρουλάκι φρέσκο. Μαρούλι απαραίτητα. Σαλάτα, πάμε 2. Καλά. Για πόσα άτομα θα μαγειρέψει? Η λαράκι εδώ δεν πάει για τραπεζάκι. Πάει για δεξίωση. Για δεξίωση, με τόσα που πήρες. Φέραμε τη χαβάη στην Ελλάδα. Τρόπικα, εξωτικά. Είμαστε, σου λέω, φουλοργανωμένοι. Τον έχεις τρελάνει το μανάβι. Είμαστε κομπλέ από ό,τι βλέπω εδώ. Τα έχουμε όλα. Τα πάντα όλα. Αυτό νομίζω ότι το ξαναείπαμε. Εσύ, Νικολέτα, από πού ορμόμενη ήρθες τώρα εδώ να μην δεις? Έχεις κάνει τίποτα άλλο έτσι σχετικό με αυτά όλα που λέμε? Κυρία Τσένη, αυτή την εβδομάδα κατάφερα κι εγώ να έχω κάποια είδους προβολή σε μια εκπομπή που είμαι. Τρώω κάθε βράδυ με 4 διαφορετικά αγόρια. Αχα. Ναι, ενδιαφέρον. Τρως. Ναι, Πού έξω σε ταβέρνα, πού πάτε? Στο σπίτι τους. Στο σπίτι του. Ναι, πολύ ωραία εμπειρία. Μπράβο, μπράβο. Και τώρα θα μου επιτρέψετε να λείψω για ένα λεπτάκι. Ναι. Ένα λεπτάκι, θα με περιμένετε? Αμέ. Ευχαριστώ. Πού είμαστε τώρα, σε ποιο σημείο? 43 ευρώ. Εντάξει. 43 ευρώ. Λεφτά είναι, δεν είναι φασουλόσπυρα. Και τι πήρες 5 φρουτάκια? Και να με βγάλεις το πρόσωπο, Νομίζω ότι πήρε τόσα πολλά για να κάνει βάρη στη διαδρομή προς το κρεοπωλείο. Οι άντρες σαν τον Ανδρέα ή θα αρέσουν πολύ στις γυναίκες ή θα γίνονται εντελώς κάφροι. Εξαρτάται που θα πέσεις. Το θέμα είναι να έχεις άποψη. Και η άποψη του Ανδρέα είναι ξεκάθαρη. Σε όποιον αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε. Φιλέτο γαλοπούλας. Βεβαίως, εξαιρετικό. Είναι ελευθέρα βρουσκής. Είναι ελευθέρα βρουσκής. Βλέπω ψωμωμένη πολύ. Είναι ωραία, είναι ωραία. Όλα ωραία και όλα καλά. Τη γαλοπούλα που θέλω να την κάνω χαβανέζικη. Γίνεται? Γίνεται, άμα τους βάλουμε ένα στεφάνι με λουλούδια στο λαιμό. Όταν λες χαβανέζα, τι εννοείς? Θα τη συνδυάσω με λαχανικά, εξωτικά, τροπικά φρούτα και άλλα αγόρπα διάφορα. Θα τον τρελάνεις τον άνθρωπο. Θα γίνει πολύ ωραίο, μπράβο. Μέχρι και ο Γρομπόλης τον πήρε χαμπάρι. Μα δες, όλα γίνονται. Πώς δεν γίνεται, όλα γίνονται. Εδώ έγινε η πάπια γαλοπούλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Εντάξει, Ανδρέα, μην ανησυχείς. Άμα δεν τα φάει η κοπέλα, θα φωνάξει τον άνθρωπο να τον κάνει στο τραπέζι. Γαλοπούλα, πρώτης τάξης. Παιδιά, είμαι σίγουρος ότι το κρέας του κόστησε λιγότερο από τα λαχανικά. Συμβαίνει αυτό στα τροπικά μενού. Δίνουν έμφαση στα λαχανικά και τα φρούτα. Και όπως πολύ καλά ξέρετε, τίποτα από τα δύο δεν είναι πια φθηνό. Αυτό που ξεχάσαμε να σας πούμε είναι ότι η Νικολέτα έχει μία έκπληξη για την κυρία Στεφανάκου που σήμερα έχει τα γενέθλιά της. Να ζήσετε, κυρία Τσένη, και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, τις νιώτης το φως. Και όλοι να λένε ένα σοφός. Κάντε μια ευχή και σβήστε το. Μπράβο. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πολύ συγκινήθηκα από αυτό που μου κάνεις. Να σας φιλήσω. Να είσαι καλά, κορίτσι μου. Χάρηκα πάρα Και πολύ. ό,τι κάνεις να πας καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Στο καλό. Πήρε τη συμβουλή της, έδωσε την τούρτα της και συνεχίζει τη βόλτα της. Επόμενη στάση, κομμωτήριο. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά, Χαρά, εσείς? ευχαριστώ. Είμαι λουσμένη. Ναι. Θα ήθελα να μου φτιάξετε στα μαλλιά μου κάποιες μπούκλες. Βεβαίως. Από εδώ και κάτω, ξέρετε, να φεύγουν έτσι λίγο προς τα Ωραία, έξω. θα το συζητήσουμε στην καρέκλα. Ναι, πάμε. Έλατε. Για να γίνουν πιο συγκεκριμένα τα πράγματα. Αραιές μπούκλες όμως, έτσι. Να αφήνουμε και κάποιο και ίσια μαλλιά. Αρκετά με το ίσιο. Ας δοκιμάσουμε και μια αλλαγή. Πρώτο βήμα, πρέπει να καθαρίσουμε τον ανανά έτσι ώστε να είναι έτοιμος την κατάλληλη στιγμή. Ωραίο μαλλί. Και στο κατάλληλο χρόνο. Έχεις μάθει και κανένα χαβανέζικο κόλπο για το κόψιμο? Μπα, δεν το Ο βλέπω. ανανάς μπορεί να έχει συμμετοχή και στη γαλοπούλα Χονολουλού, αλλά και στην χοκίμπα τροπική εξωτική σαλάτα. Και είναι μια συνταγή αυτή, η οποία χρησιμοποιούταν, ας πούμε, κυρίως από τους ηθαγενείς. Ξέρει και ιστορικά στοιχεία για τη Χαβάη. Κυρίως την παρουσιάζανε και την τρώγανε τη συνταγή αυτή όταν υπήρχαν μεγάλες δεξιώσεις. Ρε Αντρέα, ποιος θα έχει πει όλα αυτά? Έχεις πάει όντως στη Χαβάη? Μιλάμε τώρα για
Ελευθέρας Βοσκής. Καθαρό αίμα. Μήπως έκανε παρέα και με πάπιες, γι' αυτό την προτίμησες? Το καπελάκι πάντως για την Ηλίας είναι ότι πρέπει. Για να μην δακρύζουμε, ανοίγουμε την βρύση όταν καθαρίζουμε τα κρεμμύδια μας. Ορίστε. Άρε κολπατζή της κουζίνας. Πολύ κλάμα. Δεν κλείνεις τη βρύση τουλάχιστον να μην πηγαίνει χαμένο το νερό? Αυτός τουλάχιστον κλείει όμορφα. Τελικά η βρύση μάλλον δεν βοηθάει. Οι παπαρουνιές σου είπανε. Ούτε η βρύση δεν κάνει δουλειά. Τίποτα. Μια πετσετούλα στο παιδί να σκουπεί στα δάκρυα. Δεν σε βλέπω να την κλείνεις όμως. Τραβάω. Και λένε πως οι άντρες δεν κλαίνε για γυναίκες. Τέτοιο κλάμα ποτέ δεν έχω για γυναίκα. Αλλά τι να κάνουμε. Για την Νικολέτα τα υπομένουμε όλα. Η παιδιά είναι σαν να έχει φάει γλωτσίες στο άτομο. Με τόσο κλάμα φεύγουν από τα μάτια μου. Μου έρχεται στο μυαλό μία γυναίκα η οποία πραγματικά έτσι μου έχει μείνει στο μυαλό από την Καβάη. Η Μπάρμπαρα. Η Σάντα Μπάρμπαρα. Για να ακούσουμε και την Μπάρμπαρα. Πάντως τον Μπάρμπαρα, εμένα δεν μου κάνει για χαβανέζικο όνομα. Η Μπάρμπαρα η οποία ήταν πάρα πολύ καλή σερβίσια, πάρα πολύ καλή αθλήτρια και γενικότερα ήταν το κάτι άλλο, ας πούμε, από τη σεξουαλική λύπη του. Έκανες δουλίτσα, ατιμούλη. Έχουμε λαδάκι για τη γαλοπούλα Χονολουλού. Το ανοίγουμε, βάζουμε λίγο. Σπορέλαιο που είναι πιο ελαφρύ. Το ελέγχουμε εδώ να δούμε μήπως έχει, ξέρω, ψηθεί από κάτω. Τα αφήνουμε μέχρι να πάρουν το χρώμα το ροζέ, τη ροζαλίδα που λέμε την αζιάρα, και μόλις πάρουν το χρώμα αυτό, τα βγάζουμε και τα ξαναβράζουμε όλα μαζί με τα τσιγαρισμένα μπαχαρικά. Φαίνεται ότι ξέρει τι κάνει το άτομο. Τώρα τα βγάζουμε για να ρίξουμε μέσα τα λαγανικά. Γρεμμυδάκια μας. Προσοχή, Αντρέα. Η μαγειρική είναι τέχνη και φαντασία. Σερσέλα φά. Πάμε για βουτιές. Πού κολλάει το ένα με το άλλο. Αναζήτηση της γυναίκας με τη μαγειρική. Το κρεμμυδάκι μας το ψιλοκομμένο, το φέραμε τούμπα, το έχει πάρει το κατάλληλο χρώμα. Με τη φλουδίτσα μέσα. Πάμε τώρα να φέρουμε τούμπα. Άνω τούμπα, κάτω τούμπα. Τα λαχανικά τα υπόλοιπα, τα οποία είναι πιπεριές εδώ. Ο ανανάς, ο οποίος θα μπει στο τέλος ο ανανάς. Τώρα εδώ ο Άντριου μας τη βγαίνει αλανιάρικα. Είναι τσιτσινιαουρό γάτος κι αυτός. Χονολουλού. Γαλοπούλα Χονολουλού. Το ρίχνουμε τούμπα μέσα έτσι. Εδώ. Ρίχνουμε κρασί. Είμαι θύση γαλοπούλα, φίλε, και είναι και καλής βοσκής. Αντρέα, περιμένω να δω την παπάγια στο κύριο Σπιάτου. Παπάγια δεν είδαμε να βάζεις. Ρίχνουμε το νεράκι μας. Και η παπάγια πήγε περίπατο, μαζί με την πάπια. Ανανάς εδώ. Σούπερ κατάσταση. Το παίρνουμε όπως είναι μέσα. Να πάρει έτσι μια γλυκόξινη, τροπική, εξωτική γεύση. Μου φαίνεται ότι δεν ξέρει τι λέει. Ο Σεφλαφοσίγ Ανδρέας. Μετά τη Χαβάη μας έγινες και Γάλλος. Σήμερα όμως ήταν πάρα πολύ ωραία μέρα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί γνώρισα μια πολύ αξιόλογο ηθοποιό, την Τζέννη Στεφανάκου, η οποία μου μίλησε περί θεάτρου, γιατί δεν στο είπα και αυτό, μου αρέσει το θέατρο. Πάρα πολύ. Είχε παίξει κάποια στιγμή με την αγαπημένη μου ηθοποιό, την Αλίκη Βιουκλάκη. Και αυτό με συγκίνησε όλων, να μου επιτρέπεις. Βέβαια. Η κυρία Αλίκη ήταν αγαπημένη και της ιδιοκτήτριας μου, της κυρίας Γιώτας. Μιλάς σοβαρά? Βεβαίως. Την έχει γνωρίσει και από κοντά. Νικολέτα, από εδώ είναι η κυρία Γιώτα. Χάρηκα, κυρία Γιώτα. Είναι μεγάλη μου τιμή που σας γνωρίζω από κοντά. Θυμάμαι ότι πάντα ό,τι έλεγε δεν της άρεσε τίποτα το μέτριο. Ένας άνθρωπος λαμπερός, φρέσκος, ένα αιώνιο κορίτσι. Αιώνιο κορίτσι, Κάτι έχεις από τα μάτια της, τα έξυπνα και τα γλυκά. Φέρνεις λίγο. Μην της λέτε τέτοια, Ναι. θα συγκινηθεί. Δεν σας τα έλεγα. Η Αλίκη είναι το ένδαλμά της. Κυρία Γιώτα, συγγνώμη, έτσι. Όχι, είναι ανθρώπινο, το κατανοώ απόλυτα. Τη βλέπω στην τηλεόραση και κλαίω, το πιστεύετε? Μπράβο σου όμως και είσαι και ειλικρινής, γιατί άλλος δεν θα το έκανε αυτό. Πραγματικά την αγαπάω πάρα πολύ και πάντα την αγαπάω. Πιστεύω ότι η Αλίκη δεν έχει πεθάνει ποτέ. Ναι. Πάμε τώρα για την δεύτερη επαναστατική, ξεχωριστή Σαν κάτι τηλεπολίσεις κάνεις. σαλάτα, η οποία ονομάζεται Σάλτα Ρόζα Ντελ Μάρ.
Σάλτα, θα λέει η Νικολέτα. Είναι άλλα κόλπα. Μη μας πεις ότι και αυτές τις φιγούρες τις έμαθε η Μπάρμπαρα. Ο ωραίος ο χορευτής, dance machine. Αβοκάντο. Εξωτικό. Τροπικό. Η καταιγίδα σου λείπει. Άλλο φρούτο. Και εσύ άλλο φρούτο είσαι, Αντρέα μου. Με όποια φρούτα κάνεις παρέα, όσο να είναι επηρεάζεσαι. Έχουμε φτάσει στο στάδιο του τόνου. Πάντως και η εξωτική σαλάτα δεν χρειάζεται η γονισάδα της. Η σάλτσα της σαλάτας, η ονομαζόμενη Σάλτα Ρόζα Ντελ Μάρ. Πόσες φορές θα μας τα πεις αυτό το Σάλτα Ρόζα Ντελ Μάρ? Η οποία είναι έτοιμη ή τη φτιάχνεις? Το μυστικό της σάλτσας θα το πάρει μαζί του. Τον όρκησαν οι Μεξικάνοι να μην το πει να πουθενά. στολίσουμε λίγο τη σαλάτα μας με ένα μεξικάνο χαβανέζικο φίνικα, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Μεξικάνο χαβανέζικο φίνικα και μας βάζει το μαρούλι, θα μας τρελάνει. Σάλτα Ρόζα Ντελ Μάρ. Μία μιξαρισμένη σαλάτα από διάφορες περιοχές του Μεξικού. Πολύ story πουλά, Αντρέα, αλλά πολύ story. Πάμε τώρα. Είμαστε στο τελικό στάδιο όπου τα λόγια είναι περιττά Τι περίτα ρε Αντρέα, όλο λόγια είσαι. και φτιάχνουμε την εξωτική, τροπική, επαναστατική σαλάτα χοκίμπα. Μετά από ένα 8ωρο windsurf πάνω στα κύματα, και εφόσον έχουμε δαμάσει τα κύματα, δαμάζουμε τις εξωτικές τροπικές σαλάτες στη Χοκίμπα Beach. Σκούπισε λίγο και τον υδρότα με τα κύματα, μην πέσει μέσα στη σαλάτα και στη χοκίμπα και γευστούμε αλμυρίμπα. Έχουμε μάμπο, Μάγκο με μάμπο, καμία σχέση. όπως λέμε μάμπο Ιταλιάνο. Μπερδευτήκαμε πολύ, μου φαίνεται. Εκτός αν η Μπάρμπαρα ήταν ψευδή. Έμπλεξε και τους Ιταλούς στο παιχνίδι. Κάτι πολύ απαραίτητο, όπου είναι και σήμα κατά τεθέν για τη Χαβάη, παπάγια. Παπάγια με ντόλες. Παπάγια από Χονολουλού. Παπάγια και ξερό ψωμί. Μπανανούλα λοιπόν. Απαραίτητη για μια ωραία φωτοσαλάτα. Μόλις πήρατε μια εξωτερική γεύση από Χοκίμπα Beach. Μετά από αυτή τη σαλάτα, δαμάζεις τα κύματα, δαμάζεις τις παραλίες, σερφάρεις, χορεύεις, εκστασιάζεσαι. Μας έχεις ταξιδέψει, Αντρέα μου, φτάνει όμως πλέον. Και εγώ έχω ξεστιαστεί μαζί σου, Αντρέα. Από ενέργεια όμως δεν έχετε παράπονο. Ο Ανδρέας είναι ανεμοστρόφιλος. Σαρώνει στο διάβα του. Η σημερινή ημέρα, μια ημέρα έντονη, μου προκάλεσε πολύ έντονα συναισθήματα, αλλά να μην τα θυμάμαι τώρα αυτά, γιατί η ώρα περνάει και πρέπει να ετοιμαστώ για το δείπνο μου με τον Ανδρέα. Από ό,τι κατάλαβα πρέπει να έχει χιούμορ. Για να δούμε το βράδυ. Πες μου ότι είσαι άτριχος, μόνο αυτό πες μου, τέλος. Δεν είναι, της ξυρίζει. Πω, σεξοβόμβος. Μπήκαμε και στις πόζες τώρα. Τεράστιος, είσαι τεράστιος. Είναι στον όγκο το παλικάρι. Πω κάτι μπράτσα. Εντάξει, μερικές φορές το παρακάνει. Και λίγο στο άλλο μπράτσο. Και λίγο στο άλλο. Το καινούριο φόρεμα της Νικολέτας πραγματικά την κολακεύει. Και καλύτερα που δεν φόρεσε το μαύρο. Δεν είναι τροπικό χρώμα, εκτός αν έχει καταιγίδα. Στα άσπρα ο Ανδρέας, το χρώμα της ελπίδας και ουχή της καταιγίδας. Πάνω απ' όλα μου αρέσει αυτό το διακριτικό ρολογάκι σου όμως. Έτοιμη. Πήρα και το δωράκι για τον Ανδρέα και έφυγα. Και τελευταίες πινελιές στο μαλλί που θυμίζει κύμα. Άλλα κολπά. Τρελό αγόρι, κούκλος. Το φρύδι κάγκελο. Ναι, άμα το φρύδι δεν είναι κάγκελο δεν λέει. Θεωρώ ότι είμαι νικητής, εκτός συναγωνισμού. Πρόσεχε μη φύγει καμιά Χουάνα Παρθένα από πίσω. Ξεχάσαμε το τραπέζι. Θέλει στρώσιμο. Άσε που το τραπεζομάντιλο του θυμίζει και αυτό κύμα και φτιάχνεται. Πολύ χορεύοντας με τους λύκους είσαι, αδερφέ. Σε
σε λίγο. Αλόχα, Νικόλ. Ο Ανδρέας υποδέχεται την Νικολέτα με το χαβανέζικο τρόπο. Δεν πιστεύω να παρεξήγησες, αλλά στη Χαβάη εμείς έτσι μιλάει η παράδοση. Γιατί το πρώτο έγινε κυρίως και το κυρίως ήρθε πρώτο? Έχεις κάποια άλλη νοοτροπία που τα προσφέρεις? How is your chef life? Δήλωσε συμμετοχή στο Love Bites και βρες τον έρωτα στην κουζίνα. Καλώντας από σταθερό 210 81 19 991 ή στείλτε με SMS LOVE κενό ονοματεπώνυμο στο 54 991. Ο Ανδρέας με το μοναδικό του στυλ ψώνισε ένα κάρο πράγματα και τα μαγείρεψε λίγο διαφορετικά από ό,τι μας είχε πει. Η παπάγια πήγε περίπατο, το ίδιο και η πάπια που έγινε γαλοπούλα. Ελευθέρας βοσκής. Ένα καρπούζι και πεπόνι δεν εμφανίστηκαν ποτέ. Όσο για την Νικολέτα, ένα κομπλιμέντο έκπληξη στο κομμωτήριο την έκανε πραγματικά να συγκινηθεί. Έχω φτάσει στο σπίτι του Αντρέα. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Τώρα, το τι φαγητά με περιμένουν δεν τα ξέρω, δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω τι γεύσεις έχουν. Η σημερινή μέρα ήταν πολύ συγκινητική για μένα, πολύ ιδιαίτερη. Ελπίζω να είναι και ιδιαίτερη και με τον Αντρέα. Θα δείξει. Γι' αυτό μη φοβάσαι, ιδιαίτερη θα είναι σίγουρα. Αλόχα, Νικόλ. Νομίζει κατάλαβε τι της είπες. Τι κάνεις, Παλέσσα? Κατευθείαν στο ψητό ο Ανδρέας. Είσαι και λουροειδές, τσακαλοκαλάτης. Δεν πιστεύω να παρεξήγησες, αλλά στη Χαβάη εμείς έτσι μιλάει η παράδοση. Εσείς οι χωνολουλιάτες έτσι φύγεστε, τι να κάνουμε τώρα? Μπορούμε εμείς να κάνουμε αλλιώς. Πάρε και ένα δωράκι από μένα για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Το αγαπημένο μου χρώμα αυτό. Τι η Νικολέτα, σ' όλους τα ίδια σακουλάκια έφερε. Παρακαλώ, Νικόλ. Ευχαριστώ. Και υδρόβιος και gentleman. Πώς σου φαίνεται το τραπέζι? Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο το σπίτι σου, ωραία διακόσμηση. Για να είμαι αληθινός και πραγματικός, δεν είναι δικό μου το σπίτι, είναι του ξαδερφού μου. Εγώ το τελευταίο χρονικό διάστημα, επειδή πολύ μου αρέσει η πόλη και είμαι φυσιολάτρης, έχω πιάσει τα βουνά και τις θάλασσες. Η τρέλα δεν πάει στα βουνά, εκεί είναι. Μάλιστα, δηλαδή από πού είσαι? Από αδελφούς. Από την εκεί του Απόλλωνα. Πολύ ωραία. Το Απολόγιο, πώς και τα λοιπά. Απόλλωνά μου εσύ, την κατέκτησες την κοπέλα κατευθείαν. Τα φώτα, οι φωτισμοί και οι ενεργειακοί συμπλέκτες. Λοιπόν, για πες μου, Αντρέα, τι μου μαγείρεψες? Να σου πω μόνο ότι έχω ετοιμάσει γαλοπούλα από Χονολουλού, ελευθέρας βοσκής. Ναι, στις παραλίες Χονολουλού σε έβοσκε. Με φαξ την έφερες ή με courier, για να ξέρουμε. Δεύτερο πιάτο έχουμε μια εξωτική μεξικάνικη σαλά ρόζα ντελμάρ σαλάτα. Δεν μου τα φέρνεις καλύτερα και να τα εξηγείς μετά? Οπότε προχωράμε δηλαδή στο κυρίως πιάτο. Στο κυρίως πιάτο που είναι? Η γαλοπούλα από Χονολουλού. Τι έγινε ρε παιδιά, θα της φέρει πρώτο το κυρίως πιάτο. Πώς δεν πέρασε το επιδόρπιο κατευθείαν? Το ορεικτικό θα φέρουν συνήθως. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει. Μήπως αγχώθηκε? Μήπως τρακαρίστηκε που με είδε? Η κοπέλα από πρώτης όψεως μου φάνηκε ότι έχει θετική άβρα. Γενικότερα είναι επικοινωνιακό κορίτσι και γενικότερα θεωρώ ότι θα τα πάμε καλά. Ο Αντρέας είναι καλό παιδί φαίνεται, με χιούμορ. Εντάξει, πιστεύω η βραδιά θα κυλήσει με χιούμορ όμως. Μόνο. Θα κυλήσει λίγο ανάποδα, αυτό είναι σίγουρο. Το κυρίως έγινε πρώτο και το πρώτο κυρίως. Και ακόμα Νικόλ, είμαστε στην αρχή. Η χαβανίζει γαλοπούλα από τη Χονολουλού. Να σε ρωτήσω κάτι. Βέβαια, ό,τι θέλεις. Αυτό υποτίθεται ότι είναι το κυρίως πιάτο. Στο βίντεο έλεγες ότι είχες και ορεικτικό. Έχεις κάποια άλλη νοοτροπία που τα προσφέρεις? Νικολέτα, μπορεί να μην τα ξέρεις καλά. Μπορεί έτσι να κάνουμε στη Χαβάη. Ναι, ας ξεκινήσουμε κυρίως από το κυρίως πιάτο. Άλλος είναι ο Πόντιος, άλλος έχει τη Χάρη. Στην υγειά μας λοιπόν. Χάρηκα πολύ για την ορειλία. Και εγώ επίσης, να είσαι καλά. Καλώς σε βρήκα. Ας περάσουμε στη γαλοπούλα μας. Ανανά. Μεγαλοπούλα πρώτη φορά δοκιμάζω. Και ελπίζω και η τελευταία, Νικολέτα. Εντάξει, να σου πω κάτι. Θα μπορούσες να το έχεις ζεστάνει λίγο. Είναι πολύ κρύο. Ναι. Και δεν μπορώ να το μασίσω. Πού να μπορέσει να το μασίσει, θα έχει γίνει σαν λάστιχο. Τουλάχιστον τρώγεται όμως,
Δεν είναι και για μένα άσχημο. Δεν είναι πολύ άσχημο, είναι πολύ άσχημο. Εντάξει, δεν μου πολύ αρέσει να σου πω την αλήθεια. Κοίταξε. Τώρα να κάνω τι τρώω και να μην μου αρέσει. Βέβαια, ναι. Θέλεις μήπως να περάσουμε στη σαλάτα? Γενικά είναι λίγο της παραδοσιακής ελληνικής κουζίνας. Είναι τρόπος συνήθειας. Ναι. Μπράβο βρε κοπέλα μου, πες τα. Φόρτσα Ελλαδάρα. Να περάσουμε λοιπόν στη σαλάτα μας, τη μεξικάνικη. Στο ρεκτικό. Εντάξει, Ανδρέα, σαλάτα τα έχεις κάνει. Μισό λεπτό μόνο για να μην τα μπερδεύω, όπως είπα και προηγουμένως. Δεν πειράζει, βάλ' το όπως να είναι. Εδώ. Ελπίζω να μην παρεξηγήσεις που σου έχουμε από πίσω για να σου βάλω τα πύρουνα. Γιατί να σου παρεξηγήσει? Όλοι και στα καλά εστιατόρια από πίσω πάνε. Όμως στο σεξουαλικό υπονοούμενο είναι Mr. Andrew. Εννοείται ότι θα σε βοηθήσω εγώ λίγο στο σερβίρισμα αν θέλεις. Γιατί μέσα από αυτό το φράχτη πώς να βγάλει η κοπέλα τη σαλάτα. Ελπίζω να είμαι του γούστου σου, ας πούμε, και να είναι γενικότερα του γούστου σου αυτά. Και να μην είναι. Ελπίζω να σου αρέσουν. Από όλα τα επαγγέλματα που κάνεις, πάντως το σερβιτοριλίκι το έχεις καλύτερα από όλα, δεν ξέρω. Μήπως παίζει κανένα μυστικό και στη Χονολουλού αντί για σέρφερ ήσουνα σέρβερ. Αγχωμένο σε βρίσκω, Αντρέα. Μήπως σε πήραν τα κόλλια σφωτία. Καλή είναι, λίγο κρύα βέβαια. Θεωρώ. Για μένα. Δεν μου άρεσε καθόλου. Όχι ρε Νικολέ, ρε κοπελάρα μου. Ναι βρε Νικολέτα όμως απ' την άλλη. Καθόλου, Τώρα θα αρχίσω να το λυπάμαι. Για να κάνουμε από ό,τι είχαμε. Όχι, κοίταξε να δεις. Πες του τα τώρα. Του κούκου. Ρούκου. Ποτέ δεν παραδίδεις τα όπλα που λένε. Καλά, σίγουρα, ναι. Με τον πρώτο πόλεμο. Αλλή να παραδώσουμε τα όπλα, δεν είναι ότι πάμε για πόλεμο, το θέλω, ας πούμε, συμμάχη. Θα ποντάρεις το τρίτο σου χαρτί και στην τσαχπινο-τσιτσινιαουριά σου. Έχεις πάει εξωτερικό καθόλου? Βέβαια, εγώ ήμουνα 3 χρόνια στη Χαβάη με τα windsurf και γενικότερα διάφορους αγώνες που έκανα. Μόνο για windsurf είχες πάει ή και για μαγειρική με την Μπάρμπαρα? Και πραγματικά μοιάζεις λίγο σαν ξένος κάτι. Έχει ναι αυτό το αυστραλο-ιταλικό-μεξικανο-τροπικό, ενεργειακό, ισπανοφωνικό look. Ευχαριστώ πολύ για αυτό που με κάνει και το αισθάνομαι ως κομπλιμέντο. Αυτό είναι ντροπή ρε φίλε. Είμαστε υπερήφανοι που είμαστε Έλληνες και είμαστε οι πιο ωραίοι άντρες στον κόσμο. Τέλος. Να σου πω εγώ την αλήθεια, ούτε εσύ μοιάζει για Ελληνίδα. Αλήθεια? Ναι. Μοιάζει για χονολουλιά της αμήπως. Έχεις έτσι ένα διαφορετικό ξενόφερτο style. Οπα, να και τα κομπλιμέντα. Το οποίο, να σου πω την αλήθεια, είναι και το γούστο μου. Από ό,τι βλέπω και εσύ Νικολέτα, το παίζεις μια μικρή τσιτσινιαουρόγατα, τους βάζεις όλους απέναντί σου και χαμογελάς. Και δεν μου λες. Μ' άρεσε, Νικόλ. Τι έκανες στη Χαβάη? Στη Χαβάη είχα ξεκινήσει να πάω για αγώνες σερφ, για αγώνες και γενικότερα για να ανεβώ κατηγορία και να μάθω να πιάνω τα μεγάλα, τα τεράστια κύματα κτλ. Είχε πάει κόντρα στην ομάδα που παίξανε και χάσανε 5-0. Δηλαδή έτσι σου την έδωσε ένα πρωί Ανδρέα και λες πάω Χαβάη. Ήμουνα στη Μύκονο για διακοπές, να σου πω την αλήθεια, πριν 5 χρόνια κτλ. Και έκανα windsurf εκεί. Και από Μύκονο λες, δεν πετυχαίνουμε μια Χαβάη, κοντά είναι. Και γνώρισα μια κοπέλα από τη Χαβάη. Και έτσι με πήρε μαζί της και ζήσαμε σχεδόν 3 χρόνια και παραπάνω μαζί εκεί. Μύκονος, κοπέλα, Μπάρμπαρα. Μπλέκονται πολλά πρόσωπα σε αυτή την ιστορία. Είδες τι κάνει η αγάπη τελικά? Βέβαια, αλίμονο. Ήταν αυτό που λέμε το Ocean Passion. Δηλαδή το Pacific Passion. Δηλαδή του ωκεανού και γενικότερα της ενέργειας που είχε ο ωκεανός και η θάλασσα η δικιά μας εδώ. Θεωρώ ότι σμίξανε και έγινε η κατάλληλη χημεία. Και απογειωθήκαμε. Βιβλίο, αγόρι μου, πρέπει να γράψεις με αυτά που λες. Βιβλίο. Μάλιστα. Και μετά έφυγες δηλαδή από Χαβάη. Εγώ να σου δείξω, άμα θες να πάρεις και μια ιδέα, ξέρω εγώ, κάποιο φωτογραφικό υλικό μικρό για αρχή. Ναι. Καλά, πήρες φωτογραφίες στην κουζίνα για να τις δείξεις? Αργότερα, άμα θέλεις την κρεβατοκάμαρα, θα βρεις και κάποια πολύ ακόμη περισσότερα. Θα έχει και αργότερα δηλαδή, συνέχεια στην κρεβατοκάμαρα. Θες να την οδηγήσεις προς την κρεβατοκάμαρα, κερατούκλι, και τιμόρο πλήσιμο. Εδώ είναι στη Χοκίμπα, εδώ είναι Παρνασσό, έτσι. Εδώ είναι στις... Εσύ είσαι αυτό? Ναι, ναι. Τώρα εσύ είσαι εκεί πέρα ή είναι κανένας πρωταγωνιστής του Hollywood από κανένα extreme έργο?
Σε παράδεισο βρισκόσουν. Παράδεισος είναι παντού, αρκεί να ξέρεις να ζεις κάθε στιγμή τη ζωή σου, στο κατάλληλο περιβάλλον, το κατάλληλο πρόσωπο. Μια ιδέα είναι όλα, να σου πω την αλήθεια, Νικόλ. Τι λέει αυτός ο Ανδρέας? Μου έκανε εντύπωση ότι στο βίντεο σου λες ότι είσαι ελεύθερος επαγγελματίας και ασχολείσαι με τα extreme sport. Δηλαδή αυτό πώς γίνεται? Υπάρχουν χορηγοί από πίσω, σπόνσορες, οι οποίοι με στηρίζουν, αλλά έχω και ξενοδοχειακές επιχειρήσεις στους Δελφούς. Ωραία δηλαδή, είσαι και ματσωμένος. Οπότε όποτε θελήσεις μπορώ να σε φιλοξενήσω άνετα. Το χειμώνα Δελφούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόταση. Να ας προχωρήσουμε στη φρουτοσαλάτα. Ναι. Τουλάχιστον αυτή έρχεται στη σειρά της. Τρίτη και καταϊδρωμένη. Τόσο σκόπος εδώ, τι να πω. Να σου πω την αλήθεια, με ευνηδίαζε. Το ότι δεν της άρεσε το μενού μου, το τροπικό, το εξωτικό και το ξεχωριστό γενικότερα. Αλλά την επόμενη φορά δεν θα παραλείψω να της φέρω original, καθαρή, ελληνική κουζίνα, τσατζίκι και σουβλάκι. Είμαι πολύ ιδιότροπη, ναι, το λέω. Εντάξει, το παραδέχομαι. Η σαλάτα είχε περίεργες, ξενόφερτες γεύσεις. Δεν ήταν στις γεύσεις μου επάνω. Δεν μου άρεσε καθόλου. Η Νικολέτα εκ πρώτης εικόνας και άποψης μου άρεσε. Είναι καλή κοπέλα και εμφανίσιμη. Είναι ένα παιδί αυθεντικό, πιστεύω. Ένας αληθινός άντρας. Πιστεύω το έχει, έτσι. Δεν είναι ο ένας με τον άλλον. Εδώ είμαστε. Τι φωτογραφίες είναι όλες αυτές? Πολλές γυναίκες έχει. Τι θέλει να μας δείξει, ότι είναι γυναικάς αυτός? Καλά, ρε Αντρέα. Βάλεις όλες τις φωτογραφίες της ζωής σου για να παρουσιάσεις την Νικολέτα. Για να πάρω όμως μία, θα πάρω αυτή. Πώς είναι έτσι εδώ? Δεν τα άλλαξε, έχει κάνει. Αυτή θα πάρω, να τον ρωτήσω. Εδώ είναι το μυστικό. Εδώ είναι το τελικό όπλο. Το όπλο της τελικής καταστροφής. Η εξωτική τροπική φρουτοσαλάτα μας. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Ας ξεκινήσουμε. Εδώ. Με αχθινίδιο, μάγκο. Δεν μπερδεύεις με τον μάμπο Ιταλιάνο που ασχολείσαι με το χορό. Χορεύεις μάμπο? Όχι. Λέει μάμπο, μάμπο Ιταλιάνο. Το έχεις ακούσει αυτό? Είναι ωραίο κομματάκι. Μαζί μου θα σε μάθω να χορεύει οπωσδήποτε. Αργεντινέζικο τάγκο. Είναι από τα αγαπημένα μου. Τώρα ο Άντριο εξαπλώθηκε και στην Αργεντινή. Όταν θα βάλεις, θα ήθελα να ανοίξεις και το δώρο που σου έφερα. Δεν το άνοιξα, σου μάλλον, θα το ανοίξω τώρα. Το πέρασα σε παρατήρητο. Όχι, δεν είναι απαρατήρητο. Απλά να σου πω την αλήθεια, με ευνηδίασε λίγο που δεν σου άρεσαν, ξέρεις, πολύ τα φαγητά κτλ. Οπότε θα το δοκιμάσω τώρα. Το ανοίξω να δούμε τι παίζεται. Είδα στο πρόσωπο της Νικολέτης μια ξυνήλα να βγαίνει. Τι είναι αυτό εδώ? Χάντρες. Δεν είναι χάτρες. Είναι πολύτιμη λίθη. Πολύτιμη λίθη. Ρε Νικολέτα μου κι εσύ, τι πολύτιμος λίθος. Ένα πέτρωμα είναι. Εντάξει, μπορεί να φέρει γούρι, ευτυχία, χρήμα. Αυτό είναι άλλο όμως. Που αν τους έχεις, σου δίνουν προστασία και δύναμη. Πολύ Πιστεύω ωραία. να τους χρειάζεσαι. Να ξέρεις ότι το έχει κάνει και στους άλλους 3 αυτός, οπότε μην αισθανθείς ξεχωριστός. Και εγώ να σου δώσω ένα πολύτιμο λίθο. Το Diamonds. Αλλά επειδή δεν είναι και το original, όταν θα έρθει η κατάλληλη στιγμή, θα σου δώσω το αληθινό. Τι μονόπετρο ήταν αυτό, ρε Αντρέα, είπαμε. Αυτό θέλει ολόκληρη την ταλίκα, μεταφορική. Πήγα, έριξα μια ματιά στο δωμάτιό σου. Ναι, γιατί βάζεις έτσι αυτή την ανάσα? Όχι, γιατί μου έκανε εντύπωση που είχες πάρα πολλές γυναίκες πάνω. Ναι, είμαι γυναικολάτρης, μου αρέσει η γυναικεία συντροφιά. Είπαμε, είσαι λίγο Μικη Ρούρκ, αλλά και αυτός είχε ένα μέτρο. Και μου έκανε και κάτι άλλο εντύπωση. Σου έκανε κάτι άλλο εντύπωση? Μια φωτογραφία. Μάλιστα. Το μαλλί σου είναι κάπως περίεργο. Είσαι κάπως... Πιο μακρύ. Α, μαν, έφερες και φωτογραφία με τον κομμενάκι. Αρε, Άντριου. Να μου ξυπνάς μέσα αναμνήσεις πολύ καλές. Ναι, είναι η Μπάρμπαρα. Μπράβο, Ανδρέα. Καλή η Μπάρμπαρα. Και να σου πω την αλήθεια, την τροπική αυτή εξωτική κουζίνα, το μενού αυτό, η Μπάρμπαρα μου το είχε μάθει. Έτσι ήθελα και εγώ να τη φέρω όσο μπορούσα στην Ελλάδα αυτή η κουζίνα. Πας να τα μπαλώσεις πάλι, Αντιμούλη.
τα τροπικά αυτά έτσι φρούτα μου ανεβάσανε πολύ τη σεξουαλική λίμπητο. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο εσύ που τα δοκιμάζεις σου ανεβαίνει, έτσι σου ξυπνάει λίγο τη σεξουαλική σου λίμπητο, αν και βλέπω ότι έχεις ανεβασμένη εσύ. Λέει, πού το βλέπει? Το βλέπω εγώ με τον τρόπο γενικότερα του χρώματός σου και νιώθω μια θερμότητα. Ναι, αυτό οφείλεται σε εσένα, έτσι. Με αυτά που έφτιαξες, τα αφροδισιακά σου. Υπάρχει μια έτσι ενδοεπικοινωνία, ας πούμε, συναισθηματική. Δεν ξέρω κατά πόσο την αντιλαμβάνεσαι εσύ. Αντιλαμβάνεται και με το παραπάνω, τι λες τώρα? Αλλά κάτι μου λέει το βλέμμα σου. Γενικά έχω λίγο περίεργο βλέμμα. Ναι, η αλήθεια είναι λίγο μυστήριο το οποίο μπορεί να ξεγελάσει, ας πούμε. Ακριβώς, μπορεί να ξεγελάσει. Αλλιώς να δείχνω, αλλιώς να βέβαια, βέβαια. Εκ πρώτης όψεως εγώ και αυτό μπορώ και εκφράσω, αυτό βλέπω, αυτό φράζω. Η Νικολέτα έχει παγώσει με αυτά που ακούει. Εγώ έχω να σου πω, Αντρέα, ότι επειδή είσαι ένα πολύ αυθεντικό παιδί και έτσι να μείνεις. Γιατί στις μέρες μας, ειλικρινά τώρα, δεν υπάρχουν τέτοια παιδιά. Και ξέρεις, καμιά φορά επειδή είμαι κι εγώ πραγματική και αληθινή, αυτό καμιά φορά παρεξηγείται. Πες τα ρε Νικολέτα, ο άλλος δεν θέλει να βλέπει αυτό που είσαι. Θέλει να βλέπει αυτό που θέλει να δει. Έτσι είναι. Εκεί την πατάμε εμείς οι αληθινοί. Εγώ αυτό το προσποιητό όπως το έχουν μερικές γυναίκες δεν το έχω. Και αυτόν τον λόγο μου αρέσεις. Και αυτή τη στιγμή με τα λόγια τα οποία μου εξέφρασες, νιώθω τεθαρρογισμένος. Τι λες βρε παιδάκι μου, είσαι τρελός. Γιατί έχω πάρει και την προστασία και τη δύναμη από το αγοράκι σου και γενικότερα με τα λόγια σου νιώθω πάρα πολύ οργανωμένος και γενικότερα υπερπροστατευτικός. Μου φαίνεται, Αντρέα, ότι από τα πολλά ταξίδια και τόσα χρόνια στη Χαβάη τα έχεις ξεχάσει λίγο τα ελληνικά σου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, να είσαι όμως, καλά, Νικολέτα. Δεν μένω μόνο σε αυτό. Σου έχω κι άλλο ένα δωράκι, το οποίο θα στο φέρω σε λίγα λεπτά, αν με περιμένεις. Εννοείται ότι μπορώ να τη φέρω. Λοιπόν, η καρδούλα σου. Ευχαριστώ πολύ. Την οποία θα την ανοίξεις την ώρα που θα κλείσει την πόρτα. Εγώ έχω να σου πω ότι χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ, αλλά και εγώ σου έχω μια πολύ καλή έκπληξη. Γιατί να σου πω την αλήθεια, με έχουν διεγείρει τη φαντασία τα χείλη σου, τα ωραία. Και θα ήθελα, παρακαλώ πολύ, να δοκιμάσεις έτσι μια ρόγα από τα φίλη. Μπράβο, Νικολέτα. Τα δουλεύεις ωραία τα χείλη σου, βλέπω. Πώς σου φάνηκε η ρόγα? Πολύ καλή. Έτσι θέλω να πάρεις μια γεύση, γιατί με τρελαίνουν τα χείλη σου και θέλω να τα βλέπω να τα ανοιγοκλίνεις. Καταπληκτικό, δεν μπορώ να το βλέπω αυτό, διεγείρομαι κι εγώ μόνο που το βλέπω. Μάλιστα, Νικολέτα. Λοιπόν, χάρηκα πολύ. Είσαι πολύ ευγενικός. Και εσύ είσαι πάρα πολύ ηλικία κοπέλα. Και να ξέρεις να μείνεις αυθεντικός όπως είσαι. Θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και εσύ. Εύχομαι καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Έγινε. Γεια. Για πες μας, βρε Αντρίκο. Τελικά η φρουτοσαλάτα πιστεύω ότι ήρθε και έδεσε. Αλλά με μια σαλάτα δεν παίρνεις το έπαθλο, αγόρι μου. Αχ, τι να πω για τον Αντρέα. Δεν υπάρχουν τέτοια παιδιά, ειλικρινά. Πολύ εντόμπρος χαρακτήρας, πολύ καλό παιδί. Τα φαγητά του, εντάξει, δεν μου άρεσαν. Ας ανοίξουμε το δώρο έκπληξη να δούμε τι κρύβει μέσα. Αντρέα, να σου πω την αλήθεια, δεν έφαγα καλά. Δεν πειράζει. Χάρηκα όμως που γνώρισα έναν αληθινό τύπο. Είσαι ειλικρινής και καλό παιδί. Η βαθμολογία σου είναι 7. Νικολέτα, φιλιά. 7. Υπάρχει 10 δηλαδή. Α, υπάρχει 10. Μας λείπει ένα 3. Ελπίζω να το πάρουμε στο τέλος με το υπόλοιπο υλικό. Ο διάλογος μας ενδιαφέρον. Υπήρχε πολύ φλερτ από μέρους του. Σε κάποια φάση, εντάξει, με έφερε λίγο σε δύσκολη θέση, εκεί που μου έδινε τη ρόγα από το σταφύλι. Μπορώ να πω όμως ότι τώρα ειλικρινά έχω μπερδευτεί, γιατί ήμουν ανάμεσα... Πίστευα στο μυαλό μου ότι κάποιον μπορεί να διάλεγα και τώρα είμαι ανάμεσα σε δύο. Έχω μπερδευτεί. Αύριο θα ξέρω. Βλέπετε τα τροπικά μενού πώς μπερδεύουν τις γυναίκες. Ο Ανδρέας μπορεί να τα έκανε σαλάτα, όχι μόνο με τη σαλάτα, αλλά και με τα υπόλοιπα πιάτα. Αλλά ο αυθεντικός του χαρακτήρας και η απίστευτη ενέργειά του έβαλαν την Νικολέτα σε δίλημμα. Ο αυριανός τελικός αποκτά ξαφνικά μεγάλο ενδιαφέρον. Εκεί που νομίζαμε ότι είχαμε νικητή, εμφανίστηκε και μνηστήρας. Οι διαφορές θα λυθούν αύριο. Όχι όμως με μαχαίρια, μόνο με κουταλοπύρουνα. Καλό σας βράδυ.